Τι πάει να πει, ρε φίλε, έχεις προβλήματα? Όλοι οι άνθρωποι έχουμε προβλήματα. Τι πάει να πει? Και καλά, τι θες να μου δείξει? Έχεις προβλήματα. Ωραία, εντάξει, έχεις προβλήματα. Και τι έγινε? Πρέπει να χτυπήσεις τη γυναίκα σου. Δηλαδή στις διαφορές σου. Όταν έχεις διαφορές σου από τη δουλειά σου, είσαι νευριασμένος ή παίζεις χαρτιά ή δεν ξέρω τι κάνεις, πρέπει να το πληρώσει η γυναίκα σου. Το ξέρεις ότι γεννηθήκαμε μια γυναίκα όλοι? Το ξέρεις ότι άμα δεν υπήρχε γυναίκα δεν θα υπήρχε ο κόσμος? Το ξέρεις? Τι είναι, μαγιά είναι αυτό? Το ξέρεις ότι μπορεί να χάσεις την ελευθερία σου και να χτυπάς το κεφάλι σου? Το ξέρεις? Άμα δεν θέλεις τη γυναίκα σου, ξέρω, θα μου πεις προβλήματα ή πήγε με άλλον, έκανε, με κεράτωσε. Ωραία, εντάξει, πήγε με άλλον. Καθίστε κάτω, μιλήστε και βρείτε μια άκρη. Θα το σκεφτείς καλύτερα, να περάσεις κακιά στιγμή. Μην χτυπάς τη γυναίκα σου. Τη γυναίκα, ρε, δεν τη χτυπάμε ούτε με ένα τριαντάφυλλο, ρε. Χτυπάς τη γυναίκα σου, το ξέρεις? Τι είναι, μαγιά είναι αυτό? Να κοιτάξεις, αν μου πεις έχω παιδί τώρα, τι να κάνω και έχουμε σε απόγνωση. Ωραία, βρείτε τα. Δεν θέλεις? Βρείτε τα με το παιδί, θα βρείτε μια λύση. Μην κάνεις να χτυπάς τη γυναίκα σου. Σε παρακαλώ, αγόρι μου, σε παρακαλώ. Θα σ' άρεσε να χτυπάγανε τη μάνα σου? Σκέψου λίγο, βάλε την εικόνα αυτή στο μυαλό σου και σκέψου. Θα σ' άρεσε να χτυπάγανε τη μάνα σου? Τι χτύπησα και έκανα? Τι μαγιά είναι αυτό? Έτσι τα κάνεις χειρότερα τα πράγματα, χειρότερα. Έτσι θα χάσεις την ελευθερία σου. Τη γυναίκα δεν τη χτυπάμε. Τη γυναίκα ούτε με ένα τριαντάφυλλο δεν τη χτυπάμε, ρε. Δεν τη χτυπάμε ούτε με ένα τριαντάφυλλο, ρε. Εγώ στα λέω γιατί σε θεωρώ φιλαράκι και δεν το παίζω μάγκας. Σκέψου λίγο, φιλαράκι. Το βίντεο το κάνουμε που σου βάλω λίγο μυαλό. Να σκεφτείς λίγο λογικά. Φαντάσου. Όλοι μας έχουμε προβλήματα. Και εγώ έχω, αλλά δεν κάνω μαλακίες τέτοιες.